πρέπει να έχει ένα μέτρο και κατά επέκταση το ίδιο και ο κινηθεατής. Δηλαδή βλέπουμε κάτι στην τηλεόραση, ακούμε ένα παιχνίδι για να πάμε σε αυτό που λέμε την τηλεοπτική περιγραφή. Το τηλεοπτική περιγραφή ενός αγώνα μπορεί να είναι η βάση το αθλητικό, έτσι, να είναι ο αθλητισμός. Μπορεί να είναι το ποδόσφαιρο, το μπάσκετ, το ταξιμπόλι, δεν κατέχουν, δεν ξέρω. Αλλά θέλω να πω βάση το αθλητισμός. Αλλά ταυτόχρονα σε αυτό που λέγεται αθλητική περιγραφή υπάρχουν πολλά πράγματα. Δηλαδή στο... Καταρχήν τα ελληνικά μας. Είναι για μένα πολύ σημαντικό. Δηλαδή μπορεί να ξέρεις κάποια κιλά μπάλα, μπορεί να έχεις παίξει το δόσμο και να χρειαστεί κάποια στιγμή να μιλήσεις. Άρα θα πρέπει όμως να ξέρεις ελληνικά. Επίσης θα πρέπει να σκέφτεσαι την ώρα της περιγραφής. Δεν ξέρω πώς το έχετε στο μυαλό σας, θα σας το πω εγώ όσο περνάω τα χρόνια πώς άλλαξε λίγο στο μυαλό μου. Η νοοτροπία με την οποία προσεγγίζει ένα πράγμα. Δηλαδή, θα το πω πάρα πολύ απλά. Όταν στην αρχή με βοήθησαν κάποιοι άνθρωποι με τη βοήθεια του Θεού και κάποιοι άνθρωποι δώσανε γήπεδο για να παίξω, θυμάμαι πάρα πολύ καλά ότι πηγαίνοντας σε ένα μάτς για να κάνω την τηλεοπτική περιγραφή, έχουν μία ώρα στο καθρέφτη για να αποφασίσω τι γραμμάτα θα βάλω, με ποιο που κάψω, πώς θα είναι το μαλλί μου. Γενικώς έφαγα μία ώρα να αποφασίσω για την εικόνα μου. Ενώ σας επαναλαμβάνω πήγαινα να κάνω μία περιγραφή ενός αγώνα και όχι να είμαι στα καλυστία. Εκείνο το μάτς ήταν ίσως, άντε να μην πω το χειρότερο, ένα από τα πέντε χειρότερα παιχνίδια στα οποία έχω κάνει πολλά σε αυτά τα μάτς, δηλαδή που δεν ήμουν καλός. Εκείνο ήταν σίγουρα στα τρία χειρότερα παιχνίδια. Γιατί το κουτίνι όμως νόμιζα εκείνη τη στιγμή με το μυαλό μου ότι εγώ μπορώ να είμαι πάνω από το προϊόν. Θέλω λίγο αυτό το λέω γιατί για να έχετε μέσα στο μυαλό σας όταν τι ακριβώς θέλετε με αυτό το πράγμα, την τηλεοπτική περιγραφή. Γιατί ότι την ώρα μπορεί, επειδή μας ακούνε άνθρωποι, να νομίζουμε ότι είμαστε κάποιοι, δεν ξέρω τι, πιο σπουδαίοι από αυτό που το ποδόσφαιρο είναι το προϊόν. Αυτό υπηρετούμε και δεν μπορούμε εμείς να πάμε πάνω από αυτό. Θα πρέπει να το υπηρετήσουμε και να το υπηρετήσουμε με ένα σωστό τρόπο, με ταπεινότητα και να το ακολουθούμε. Στην πορεία αυτά έρχονται μέσα στο μυαλό και κατασκευάζουν. Θα πρέπει σε μια τηλεοπτική περιγραφή να είμαστε όσο το δυνατό πιο προετοιμασμένοι. Πόση ώρα πιστεύετε έτσι για να μην είναι μονολόγος, πόση ώρα πιστεύετε, δεν ξέρω αν έχετε ένα μέρος, πόση ώρα θα διαβάζει κάποιος το μήνυμα μου για ένα παιχνίδι για να πει ότι είναι έτοιμος. Δεν ξέρω τώρα, στο μυαλό σας, πόση ώρα το έχετε. Πόση ώρα μπορεί να διαβάζει κάποιος να προετοιμαστεί για ένα παιχνίδι, πείτε. Μια ώρα. Έλα από εδώ. Έλα από εδώ πάνω για να φαίνεσαι. Εντάξει. Ωραία. Ακούτε καλά, έτσι. Ναι. Πολύ καλά.